Έχουμε squad εδώ, Ναι, ναι, στο μπλε, στο μπλε. Γιατί πάμε στο λίγο να πέσουμε. Ναι, τώρα τι κάνουμε, το αφήνουμε να πεθάνει πάνω. Όχι, όχι, δεν τον αφήνουμε να It was at this moment he knew. πεθάνει, ναι, δεν τον αφήνουμε να πεθάνει. Αφήνουμε το λίγο και πάμε να τον υποστηρίξουμε. όπου άμα κάνουν πως μπαίνουν μέσα, τι θα γίνει. Επειδή θέμα είναι ότι δεν μπορούμε να μόνοι μας και ξεκινούμε πάντα από ξένους. Τώρα, πόσα χρόνια έχουμε την ιστορία. Μάκες, ποιον βαράνε, κοντά μου. Eliminate, team wiped. Μαλάκα, Team wiped. white. Wipe, 4 άτομα. Δες κάτω, με τι τους έφαγα. Στο kill log. Μαλάκα, Γάμισε. μαλάκα.